τον αφήσαμε φαφούτη. Με ράματα στον πούτι. Καλιφόρνια πακέτα, το δικό σας είναι μούτι. Το δικό μου είναι κρυστάλ, πίνει μη τον εμπαρούτη. Εσύ με μιλάς για δρόμο, πάρε μας κανένα τσιμπούκι. 10 κάπαμε στο μήνα, μη με δέσουν προσευχές. Θα έχω λουξουρί και λύση σε όλες τις φυλακές. Σούτερ μαγκωμένο στίγκα, δεν θα παίξουμε μπουνιές. Δεν γουστάρω 9 to 5, μιλά για βρωμοδουλειές. Ανοίγω πόρτα με την κάρτα, βάλε το πράγμα στην τσάντα. Μπουκαδόρι με μπύρια, μπαίνουμε από τη βεράντα. Από την σε 2 μήνες έχω βγάλει 20 κάπα. Γι' αυτό όταν λένε για δουλειές, γελάω με τα παιδάκια. Είναι πρες, μαδαφάκα, κάνω γύρες μες στο μπλοκ σου. Να μη σε πετύχω, που στην κρύψου κάνε το σταυρό σου. Άμα δεν βρούμε εσένα, την πληρώνω κολλητό σου. Πρόσεχε πως μου μιλάς, τρεβλάκα, συγκεντρώσου. Όσο και να πίνω, τα χέρια μένουνε βρώμικα. Κάτι τίλας και κλέφτες, όλοι μας έχουν μια πρώτη. Στη φυλακή στο χώμα, όλοι ξέρουμε τον κώδικα. Μας κάνε μπάτσι πλατεία, ζητάν όνομα τεπώνυμα. Να αφήσαμε φαφούτη, πως μιλάνε οι μπουφοί. Έχω φλό που είναι σαν κάνει φτηνό και βρώμα παρούτη. Στη μαμά θα πάρω μπένς, φραγκαχή απ' το σακουλί. Σε ραβούν εδώ για φράγκα σου, τρύπα χέρι και μπουτί. Είναι πρες με τους shots, μαρκίν με θότη. Με τη φλάπ τα μπουκάλια, συζήτα απ' τα μπιτόν. Μας θα δώσει από τα τσεκ του φίλου πράγμα τριτών. Πίνεις δεν σε πιάνει φρίκι, γαρά γυρνάνε στο blog. Μπάτσι ξέρουνε το spot. Μπερδεμένη, είναι ερωτευμένη, μα αυτή δεν καταλαβαίνει εγώ. Μαζί με δρόμο δεμένη, αυτή θέλει φράγκα και τους έχω ζωή μην είναι Όλη σκυρά ενωμένη, έλα δεν σε παίρνει. Δομόκο αύλο να πούστη, έχω φίλο να στη φέρει. Αν την κάνεις δεν ξεφεύγεις, πες του να περιμένει. Του τη στήσαμε στο σπίτι, φίλος του άργησε να τρέχει. Sky press με τους shots, τρέμει το blog. Δεκαλόκι μες στο ξία, όσο σπάσμει το τεπών. Έχω ξεφύγει από τα γάρα, πάρτι γίνεται στο spot. Παρτιδά ήρθα από πολύ κοκαμού, είναι τριτόλολο, το τμήμα ξέρει ποιος. Είναι μπλεγμένη, σπήρα είναι μπλεγμένη, μ' αυτή δεν καταλαβαίνει κι εγώ. Μαζί με δρόμο δεμένη, αυτή θέλει εμένα, μόνο εγώ το πάκο να είναι heavy. Όσο και να πίνω, τα χέρια μένουνε βρώμικα. Κάτι τίλας και κλέφτες, όλοι μας έχουν μια πρώτη. Στη φυλακή στο χώμα, όλοι ξέρουμε τον κώδικα. Μας κάνε μπάτσι πλατεία, ζητάν όνομα τεπώνυμα. Όσο και να πίνω, τα χέρια μένουνε βρώμικα. Κάτι τίλας και κλέφτες, όλοι μας έχουν μια πρώτη. Στη φυλακή στο χώμα, όλοι ξέρουμε τον κώδικα. Μας κάνε μπάτσι πλατεία, ζητάν όνομα τεπώνυμα.